Κουλού, Δριάμ. Ηχομαγειρέματα.gr. Υλικά. 2 μελιτζάνες, 2 κολοκυθάκια, 2 μεγάλα κρεμμύδια, 2 μεγάλες πατάτες, 3 ντομάτες όριμες ψιλοκομμένες, 2-3 πιπεριές, 1-2 καρότα, 3-4 σκελίδες σκόρδο, ελαιόλαδο για το τηγάνισμα, μισό ματσάκι μαϊντανό ψιλοκομμένο, αλάτι και πιπέρι. Το τουλού μπορείτε να το φτιάξετε με δύο τρόπους. Ο ένας δεν απαιτεί παραπάνω από 10 λεπτά προετοιμασίας. Απλά χοντροκόψετε όλα τα λαχανικά, βάλτε τα σε μια γάστρα, προσθέστε μια κούπα γεμάτη ελαιόλαδο. Αλλά το πιπερώστε και αφήστε το φαγητό να σιγοψηθεί, χωρίς να προσθέσετε καθόλου νερό. Αρκεί το μαγείρεμα να γίνει με τη γάστρα κλειστή. Το τουρλού όμως για να αποκτήσει τη γεύση τη θεϊκή, αυτό το μέλωμα και τη γλύκα τη ξεχωριστή θέλει ταχτάρισμα, θέλει κανάκεμα, όπως έλεγε και η γιαγιά μου. Γι' αυτό, μετά το πρώτο στάδιο, αφού δηλαδή χοντροκόψετε τα λαχανικά, θα μαράνετε τα κομμάτια τους, περνώντας τα για λίγα λεπτά από το τηγάνι. Βάλτε αρκετό ελαιόλαδο και ξεκινήστε με τα κολοκυθάκια, στη συνέχεια περάστε τις πιπεριές και μετά τις μελιτζάνες. Δεν χρειάζεται να τα αφήσετε πολύ στο λάδι, 3-4 λεπτά είναι αρκετά για το καθένα. Τις μελιτζάνες τις αφήνουμε για το τέλος γιατί απορροφούν πολύ λάδι. Τα κρεμμύδια θα τα μαράνετε σε ξεχωριστό σκεύος με ελάχιστο ελαιόλαδο μέχρι να γυαλίσουν. Χοντροκόψτε τα από βραδύς και βάλτε τα σε μπολ με κρύο νερό να καθίσουν ως το πρωί. Αφού μαράνετε τα λαχανικά, βάλτε τα σε ταψί, προσθέστε το κόκκινο και το μαύρο πιπέρι. Περάστε την ντομάτα από το τρίφτη ή το μούλτι και περιχύστε τα. Προσθέστε το σκόρδο και το μαϊντανό, αλατίστε και ανακατέψτε με προσοχή όλα τα υλικά. Αυτό ήτανε, το τουλού είναι έτοιμο για το φούρνο. Δεν θα προσθέσετε καθόλου νερό. Θα βγάλουν τα λαχανικά αρκεί να τα αφήσετε να σιγοψηθούν. Επίσης το λάδι που έχουν απορροφήσει είναι αρκετό. Μαγειρέψτε το τουλού που φτιάξατε με την καρδιά σας για 60 λεπτά στους 200 βαθμούς σε προθερμασμένο φούρνο και απογειώστε με τη γεύση τους αγαπημένους σας. Καλή επιτυχία! Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Αν σου άρεσε το βίντεο, άφησε ένα like ή ένα σχόλιο ή κοινοποίησε στους φίλους σου. Για περισσότερα βίντεο κάνε εγγραφή στο κανάλι μας. Μην ξεχάσεις να επισκεφθείς το ηχομαγειρέματα.gr για περισσότερες συνταγές.